Φίλοι μου, καλοί μου φίλοι, γεια σας, Θέο εδώ πέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμη βίντεο αυτό του καναλιού. Καθόμουν τις προάλλες στο σπίτι έτσι σχέδιο και σε μία από τις γνωστές περιπλανήσεις που περιδιαβαίνουν ελεύθερα στο χώρο της φαντασίας και των ιδεών. Και σκεφτόμουν ότι όλες οι μεγάλες αλυσίδες καταστημάτων σούπερ μάρκετ διαθέτουν φαγητό. Στο παρελθόν έχουμε δείξει κάποια από αυτές στην ελληνική παραδοσιακή κουζίνα. Εντάξει, ξεχάστε το, η φάση είναι δεν έχω λεφτά για δικηγόρους. Και σκέφτηκα, ρε Τέο, τι παίζει όσον αφορά αυτό το τόσο λατρευτό αμερικανόφωνο έδεσμα του μπέργκερ. Ναι, καλά καταλάβατε. Σήμερα θα ξεδιπλωθούμε αναλόγως και επιδοτρόπως σε οποιοδήποτε διαθέσιμο κωδικό μπέργκερ διαθέτουν οι αλυσίδες σούπερ μάρκετ στη χώρα των Βαλκανίων, την Ελλάδα. Είσαι έτοιμοι για τη σημερινή βιντεάρα? Φύγαμε! Η σημερινή μας περιπλάνηση στον χώρο της γαστρονομίας και των ιδεών όσον αφορά τις μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ ξεκινάει από το γνωστό και μη εξαιρεταίο Σκλαβενίτη, στον οποίο πηγαίνω, μιλάω με τα παιδιά που εργάζω και μου λένε ότι δεν διαθέτουν κάποιο κωδικό συγκεκριμένο που πουλάνε οι ίδιοι παρά τα τιματζίδικα Σεργίου. Οπότε λέω, φέρτε εδώ, review είναι αυτό, πρέπει να το πάρουμε. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στο επόμενο γνωστό σούπερ μάρκετ που δεν είναι άλλο από το Μασούτι, ο οποίος σε αυτές τις ραφιέρες που έχει διατηρούσε ζεστά αυτούς τους δύο κωδικούς μπέργκερ. Στο παρελθόν που είχα πάει, θυμάμαι ότι είχε και ένα με κοτόπουλο, αλλά δεν το βρήκα. Οπότε πήρα αυτό με το cheese και αυτό με το barbecue. Παρένθεση, πριν ξεκινήσω να κάνω το βίντεο από το σπίτι, έκανα μια ψαχτική στα social τους, στις σελίδες δηλαδή που διαθέτουν, για να δω τι κώδικους έχουν, αλλά εν τέλει σε κάποια από αυτά τα καταστήματα δεν βρήκα τους αντίστοιχους κωδικούς. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, στο My Market, που είναι το επόμενο σούπερ μάρκετ που θα επισκεφτούμε, μου είπαν τα παιδιά ότι έχουν μόνο κατεψυγμένα έτοιμα ή ετοιματζίδικα τύπου Σεργίου σαν αυτό που σας έδειξα. Οπότε τον ήπιαμε μπρούσκο από εκεί. Επόμενο κατάστημα, στο οποίο πάμε να παραλάβουμε το πολύ αγαπημένο εκλεκτό έδεσμα του μπέργκερ, είναι ΑΒ Βασιλόπουλος και του πουλιού το γάλα, στο οποίο βρήκα μόνο αυτό το cheese και μου λένε τα παιδιά ότι τρώγεται και όπως είναι, αλλά μου λέει ότι αν το ζεστάνεις είναι ακόμη καλύτερο. Και last but not least είναι ο κριτικός, στον οποίο ψάχνοντας στο διαδίκτυο βρήκα ότι έχει το συγκεκριμένο κωδικό burger, αλλά όταν πήγα διαζώσεις δεν είχαν τίποτα. Τα παιδιά μου εξήγησαν ότι λέει επειδή αλλάζουν αφημί και δεν πολύ κατάλαβα τι παίζει, μάλλον έχει να κάνει με μεταβίβαση της εταιρείας σε κάποιον άλλον, ότι έχουν σταματήσει προς το παρόν να πουλάνε συγκεκριμένα burger. Μπορεί μελλοντικά κάποια στιγμή να τα ξαναέχουν. Οπότε, όπως καταλάβατε, για αυτόν τον λόγο έχω μπροστά μου αυτά τα εκλεκτά εδέσματα, γιατί οτιδήποτε άλλο είχα βρει στο διαδίκτυο δεν υπάρχει πλέον. Μισό λεπτάκι όμως να φέρω και το άλλο κινητό για να μπορώ να σας δείχνω πλάνο από κοντά για το πώς είναι το καθένα, έτσι. Ωραία. Για να σας πάρω ένα πλάνο από εδώ να τα δείτε. Έλα και από το σπίτι, έλα σηκωθείτε, πάμε δώσε. Με ζαλίζει η ομορφιά σου, το καυτό το φόρεμά σου και στον παρό όταν χορεύεις μάτια μου γλυκά με τρελαίνεις σαν τη μάλε τσικούλα τα τσικιτάν, τσικι τσικι τσικιτάν. Άιντι μάλε τσικούλα τα τσικιτάν, τσικι τσικι τσικιτάν. Άιντι μάλε τσικούλα τα τσικιτάν, τσικι τσικι τσικιτάν. Άιντι μάλε τσικούλα τα τσικιτάν, τσικι τσικι τσικιτάν. Έλα και από το σπίτι, έλα δώσε, έλα πάμε. Έλα ρε μπρο, έλα. Πώς είναι αυτός που θέλει να κάνει review? Έλα. Αφήνω εσάς μάγκες, παιδιά, έλα. Όπα, αυτό μας έλεγε τώρα, μάγκες. Να έχουμε αμυστεί εργαζόμενους και στα review που κάνουμε. Πάμε να σας φέρω πιο κοντά, τα βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, αλάνια, εδώ πέρα φάγαμε Mars από το Βικτοράκο, που είναι μαζί με την ιδιοκτήτρια η οποία ντρέπεται να φανεί, γιατί μύρισε, λέει, τα μπέργκερ και θέλει να φάει. Απλά επειδή εμείς σεβόμαστε τα ζωντανά, δεν δίνουμε τέτοιου είδους ποιότητα να τρώνε, εντάξει. Γεια σου, Βίκτορα. Βίκτορα, εκεί μύρισε. Μας έκανες expose. Τώρα κατάλαβαν στο βίντεο ότι ήμουν εγώ αυτός πίσω από το μαλλί που χορεύαμε. Νάτος, εδώ έρθει να μυρίσει. Για να το δούμε. Όπα. Σιγά σιγά τα βρίσκει, βλέπεις, κεντράρει σιγά σιγά. Σου λέει κάτι γίνεται εδώ πέρα. Εκεί πέρα είναι τα μπέργκερ, εδώ είναι ο Βίκτορας. Θα του έδινα μόλι μου την αγάπη άμα ήταν ποιοτικά μπέργκερ, αλλά συμπροκειμένου για να τον προφυλάξουμε, το αφήνουμε καλύτερα. Είναι καλό παιδί ο Βίκτορα? Είναι τέλειο. Okay. Τελικά, μάγκες, όπως φαίνεται, για να μην ορμήξει και ο Βίκτορας σαν μπέργκερ, καταλάβατε. Δεν είναι ούτε για τα σκυλιά. Επειδή τηρούμε πάντα τους κανόνες υγιεινής, καθαρίζουμε χεράκια για τυχόν αθέμητα μικρόβια, να τα απολυμάνουμε τελείως. Και
Πάμε να ξεκινήσουμε το review. Ξεκινάμε cheeseburger στεργιού. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, πώς τα έφερε η μοίρα. Έδειξα και χθες στεργιού από το κηλικείο που πήγα στο 4 του 24. Το ανέβασα στο τέλος στη vlogs. Όσοι δεν το είδατε το review στο συγκεκριμένο κηλικείο. Κόστος 2 ευρώ. Και πάμε να το δούμε πώς είναι από μέσα. Λοιπόν, ψωμάκι, pickle, sauce, μουστάρδα. Ένα τυράκι εδώ που κόπηκε. Μπιφτέκι. Καλά, μπιφτέκι. Κατάλαβες τώρα. Και από κάτω μία καφέ σος. Αυτό είναι, μάγκες. Πριν ξεκινήσω, να πω τα καθέκαστα. Καλή όρεξη τρώτε, καλή απόλαυση όσοι βλέπετε το βίντεο και εννοείται καλή χώνεψη όσοι έχετε φάει ήδη. Για αρχή, βασικά θα φάω μία όλο και μετά θα φάω και το μπεργκεράκι μόνο του. Αυτά τα μαύρα εδώ τι είναι? Άντε πες, αυτά είναι από το φούρνο. Αυτά εδώ τι είναι? Πριν ξεκινήσω το review, να πω ότι δεν σκοπεύω να δυσφημίσω, να προσβάλλω ή να θίξω την οποιαδήποτε επιχείρηση ή γενικά να δημιουργήσω ζημιά στον οποιονδήποτε. Απλά θα πω την άποψή μου δημόσια, όπως προβλέπεται από το Σύνταγμα της χώρας, κοινοβουλευτική προεδρευομένη δημοκρατία. Πάμε, μάγκες. Αυτό το καφέ τι είναι? Και καλά barbecue. Γράφει εδώ. Cheeseburger, μπιφτέκι, τυρί ένταμ, σος μαγιονέζα, σαγκουράκι μουσάρδα, σος barbecue. Σε αφράτο ψωμάκι. Το ψωμάκι για δεδομένα έτσι σχέδιο μπέργκερ ψυγείου παλεύεται. Το μπιφτέκι, φίλε, δεν έχω καταλάβει, κάνει γεύση. Τώρα θα μου πεις, θες να φας μπιφτέκι από το ψυγείο? Ναι, καλά τα λες εσύ. Μάγκες, πείτε μου λίγο, αυτή η κρεατόμαζα εδώ πέρα τι παίζει να είναι? Για κάτσε λίγο να δω, ρε φίλε. Συστατικά, αρτοσκεύασμα στρογγυλό, νερό, ζάχαρη, φυτικό έλαιο, μαγιά σου σάμι, λέει για το κρέας κάπου, φρυγανιά, καρικεύματα, σταθεροποιητές, συνάπη, κρόκος αυγού. Τι έχει μέσα αυτό, ρε φίλε? Ένα μπέργκερ θέλω να φάω. Τι είναι όλα αυτά? Δεν βρίσκω το κρέας. Α, κρέας εδώ. Μπιφτέκι 32%. Κρέας βόηο, κρέας χοιρινό βόηο 58% ή και κοτόπουλο μηχανικά διαχωρισμένο. Χοιρινό βόηο ή και κοτόπουλο. Δηλαδή τώρα αυτό σου λέει έχει χοιρινό βόηο ή μπορεί να έχει κοτόπουλο ή δεν ξέρω τι έχει, αλλά εντάξει, καλό είναι. Δεν ξέρω, ρε μάγκες. Η γεύση δεν περιγράφεται. Θα το έβαζα κατηγορία OK ετοιματζίδικου μπέργκερ. Η σως από πάνω που έχει είναι πολύ τίμια. Το ψωμάκι OK. Μπάρμπεκιου δεν κατάλαβα, χριστό γεύση. Μουσαρδούλα OK. Ποσότητα, κόστος 2 ευρώ. Να χαρώ το φιλαράκι μου. Ποιότητα, δεν έχω λεφτά για δικηγόρους. Γεύση, με καλή καρδιά και επειδή είμαι καλό παιδί, ένα 5 στα 10. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Επόμενο είναι αυτό από το Α το Β. Πριν το ανοίξουμε, είναι αυτό εδώ. Να δούμε λίγο διατροφικά στοιχεία, συστατικά. Μπιφτέκι, τέρμα πάνω, 52% κρέας, βοδινό και χοιρινό, 69%. Σου λέει ότι το μπιφτέκι είναι το 52% της συσκευασίας, το οποίο αποτελείται από 69% κρέας, βοδινό και χοιρινό και το υπόλοιπο είναι νερό, τρίμα φρυγανιάς, μείγμα αλεύρων, σίτου. Άρα το μπέργκερ είναι 70% κρέας. Το άλλο 30% είναι μουστάρδα, συναπόσπορο, κόλπα, ιστορίες. Και εδώ πέρα τι λέει ότι έχει? Αφράτο ψωμάκι, λαχταριστό μπιφτέκι με τυρί τσένταρ, pickle sauce και μουσταρδούλα. Αυτό τώρα πώς ανοίγει? Άνοιξε. Τώρα θα μας βγάλει στην πίστη? Για όχι. Μισό λεπτό, εδώ έχω τα κλειδιά από το σκούτερ. Δεν ανοίγει, ρε, άνοιξε, ρε. Θέλω να φάω, πεινάω. Ωραία, τα άνοιξα μαλάνια. Λοιπόν, πάμε να το δούμε από μέσα. Το συγκεκριμένο κόστισε 3,5 ευρώ αν θυμάμαι καλά. Και έχουμε και λέμε ψωμάκι από πάνω, κάτι σε στυλ pickle sauce, το τυράκι μας, ένα μπιφτέκι, το οποίο μου φαίνεται πιο μπιφτέκι από το άλλο, αλλά και αυτό έχει πάνω αυτά τα μαυράκια τα περίεργα. Και εδώ πέρα έχει ομοίως αυτά τα μαυράκια. Τι είναι αυτά τα μαυράκια, ρε φίλοι, που τα έχουν όλα τα μπέργκερ? Φαντάσου τι τρώμε. Και από κάτω ψωμάκι. Αυτό είναι, μάγκες. Το τυράκι λογικά είναι τσένταρ, Φύγαμε. Το ψωμάκι είναι τύπου μπριός, όχι τίποτα τρελή φάση.
Και πιστεύω ότι αν ζεσταθεί, όντως είναι καλύτερο. Το μπέργκερ από μέσα, εδώ καταλαβαίνεις, φίλε, ότι τρως κρέας. Δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν μοιάζει με το προηγούμενο που λες τι τρώω. Που σου λέει μπορεί να έχει κοτόπουλο, μπορεί να έχει κιχυρινό, μπορεί να έχει της Παναγιάς στα μάτια. Αλλά αυτό, φίλε, τρως και λες τρώω κρέας, όντως. Δηλαδή δεν λες τι είναι αυτό το πράγμα. Αλλά αυτά τα μαυράκια, ρε φίλε, που είναι τίγκα τη φάση. Εντάξει, αυτό είναι και πιο ακριβά από τα άλλο, έτσι. Overall όμως αυτό μου άρεσε πιο πολύ. Το ψωμάκι θα μπορούσε καλύτερα, είναι λίγο στεγνό, αλλά το μπιφτέκι, το τσένταρ που έχει από πάνω είναι πιο ποιοτικό. Αυτό μάγει σαν τελική βαθμολογία. Τιμή ποιότητα, κόστος ποσότητα, 1,6,5 στα 10. Στην ώρα ανάγκης λες, χαλάει να γίνει. Και at last but not least, πολύ αγαπημένος Μασούτης, τιμούλα. Θα μου πεις, θέλουμε να τα βλέπουμε. 2,43 λέει το έχουνε, το ένα, με έκπτωση 4,13, άρα 2,05 το κάθε μπέργκερ. Ξεκινάμε από το cheese το μπέργκερ, να δούμε εδώ διατροφικά στοιχεία. Εδώ λέει και την τιμούλα, απλά επειδή έχει μια έκπτωση. Κατεψυγμένο προϊόν, συστατικά, μπιφτέκι ψημένο 39%. Βοδινό κρέας 67, κρεμμύδι φρυγανιά. Άρα το βοδινό είναι 67. Οκ. Για να το κάνουμε και ένα unboxing. Έχω εδώ μια γατούλα. Γατούλα, θέλεις μπέργκερ? Έλα. Έλα. Πού να τα φας? Ούτε για σένα δεν είναι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε αλάνια ένα unboxing. Όπω τώρα θυμήθηκα που το είχα κάνει review σε live stream. Είναι μπετόν αρμέ. Έχει αφυδατωθεί από τη θερμοκρασία. Ψωμάκι, κάτι σαν μουστάρδα, πίκλα, ούτε καταλαβαίνω τι είναι αυτό. Το μπιφτεκάκι μας, τι ωραίο και λαχταριστό. Και από εδώ έχουμε κάτι σε κέτσαπ και μπέργκερ από πάνω. Λέει τι έχει μέσα. Υδατάνθρακες, πρωτεΐνες. Πες, έχω κέτσαπ, έχω τυρί, έχω πες κάτι ρε φίλε. Πήγαμε αλάνια αυτές τις βολές. Άμα δεν τα ξαναπούμε, χάρηκα που σας γνώρισα. Τι ωραίο που είναι. Αφράτο ψωμάκι που λιώνει στο στόμα, δεν θέλει καν μάσιμα. Ζουμερό μπιφτέκι που καταλαβαίνεις 100% το κρέας. Οι σως τέρμα ποιοτικές, παίζει να είναι Hellmann's οι συγκεκριμένες. Καθόλου λάσχο βιομηχανοποιημένο το μπιφτέκι. Πω, μια γκουρμεδιά. Φίλε, το μπιφτέκι είναι λες και βγάλανε Wagyu Α5 τώρα την πισταριά και σοβάζουνε μέσα, δεν υπάρχει φίλε, άστο. Επόμενο έδεσμα είναι το bacon barbecue. Για να δούμε εδώ πέρα τι παίζει. Κατεψυγμένο προϊόν, συστατικά, μπιφτέκι ψημένο 37%, από το οποίο βοδινό κρέας είναι το 67%, κρεμμύδι, φρυγανιά, γλουτένι. Για να δούμε και το barbecue αλάνια, για να το κάνουμε ένα unboxing. Γατούλα, έλα εδώ. Άμα το φας το burger, σε υιοθετώ. Λοιπόν, εδώ έχω ένα κομμάτι burger, σκέτο κρέασε. Το βάζει, το μασάει, προσπαθεί, σου λέει είσαι νηστικιά μια εβδομάδα, κάτι πρέπει να φας. Το κατάφερε. Μπράβο το θηρίο. Λέτε να την υιοθετήσουμε. Πάμε. Number 2. Περίμενες κάτι καλύτερο, τι να σε κάνω, αυτά πουλάνε. Για πάμε να δούμε το bacon, το barbecue. Bacon barbecue. Γιαμ. Αυτές οι μαυρίλες δεν ξέρω τι είναι. Ακούστε λίγο από το μικρόφωνο. Ναι, ποιος είναι? Μάρασο μου, όλος μου. Μπαμπακά. Ορίστε παιδί μου. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Ναι, ποιος είναι? Εγώ χτυπώ την πόρτα σου. Εδώ είσαι. Ψωμάρα. Μπέικον από μέσα, 100% μπέικον. Το βλέπετε το μπέικον. Μία σως από μέσα μαζί με τσένταρ και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Το μπέργκερ δεν ξεκολλάει από το ψωμί. Και εδώ είμαστε, μάγκες. Φύγαμε. Ευθείες βολές. Εδώ που έχει το μαύρο θα το αποφύγω. Δεν ξέρω τι είναι. Πάμε εδώ που δεν βλέπω μαυράκια.
Ψωμάκι το ίδιο. Μπέικον. Ναι. Barbecue sauce και το μπιφτέκι Wagyu Α5. Αυτή η βαθιά γεύση μοσχαρίσιου κρέατος δεν υπάρχει, να ξέρετε. Έλα γατουλίτσα, μπεργκεράκι λαχταριστό, το οποίο για να πουλείται στα ράφια του σούπερ μάρκετ σημαίνει ότι πληρεί όλες τις προδιαγραφές για να μπορεί να το καταναλώσει άνθρωπος και κατά συνέπεια και ζώο. Θα ήθελες. Το παίρνει. Αυτή τώρα λογικά το παίρνει για να το έχει κάβα, το κρύβει πίσω από τον τοίχο και έκρυψε και το προηγούμενο, για να το έχει κάβα, έτσι όσο σου λέει αύριο μεθαύριο άμα πεινάσω να έχω να παίξω μπαλίτσα. Οπότε μάγκες, όσον αφορά το σημερινό βίντεο, μπέργκερ στερικίου, μπέργκερ ΑΒ. Πιο τζουτζουμπρούτζου, στη δύσκολη δηλαδή, λες, κάνετε στραβά μάτια, μπέργκερ μασούτης. Δεν έχω λεφτά για δικηγόρους. Αν γουστάρετε τέτοια παρόμοια σκληροπυρηνικά review, μόνο αλήθειες, εδώ πέρα στο καναλάκι του λαού, τι μπορείτε να κάνετε για να με στηρίξετε? Subscribe, like, σχόλιο και εννοείται να το μοιραστείτε για να γίνει η παρέα μας μεγαλύτερη. Από τον Ντέο, από την ερωτική παύλα εξωτική Σαλούγκα, φιλιά πολλά, να τα περνάτε τέλεια και μέχρι το επόμενο βίντεο, peace and love. Επόμενο βίντεο, Τσικνοπέμπτη. Λογικά θα γυριστεί αύριο. Πολύ χολυστερίνα, πολύ κρέας. Φιλιά μάγκες. Υγράνθηκε το βρακάκι μου και μόνο που το σκέφτηκα.